Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 21 Μαΐου του 2024. Ένας φίλος μου είπε σήμερα ότι με βάση στατιστικά στοιχεία, όσο δεν υπήρχαν κινητά και λειτουργούσε μόνο η σταθερή τηλεφωνία, ότι η 21η Μαΐου ήταν η ημέρα με τη μεγαλύτερη τηλεφωνική κίνηση, λόγω του ότι οι περισσότεροι εορτάζοντες, παρότι όλοι νομίζουμε ότι είναι οι Γιάννηδες ή οι Γιώργηδες, είναι Κωνσταντίνου και Ελένης. Αυτή την ημέρα μου το είπε στρατηγός διαβιβαστής, που αυτοί είχαν σχέση με τον ΟΤΕ. Άρα αυτή η ημέρα γιορτάζει μισή Ελλάδα, Κωνσταντίνος και Ελένης, και υπάρχουν και πολλά ζευγάρια που λέγονται Κωνσταντίνος και Ελένης. Άρα χρόνια πολλά στους Κωνσταντίνους και στις Κωνσταντίνες, στις Ελένες, που σήμερα άκουσα ότι υπάρχει και Έλενος. Τέλος πάντων, να είναι καλά όλος ο κόσμος, χρόνια πολλά. Επανερχόμαστε σιγά σιγά μετά το ταξίδι στους φυσιολογικούς ρυθμούς. Απλώς θα ήθελα να πω ότι ιδιαίτερα ο ελληνισμός που κατοικεί στη Βαβαρία, όχι για κανέναν ιδιαίτερο λόγο, λόγω εγκύτητας. Σκεφτείτε ότι από τη Θεσσαλονίκη είναι 1,5 ώρα και από την Αθήνα λιγότερο από 2 ώρες. Άρα υπάρχει εγκύτητα, υπάρχουν 30.000 άτομα πιθανόν μόνο μέσα στο Μόναχο, ίσως περισσότεροι σε όλη τη Βαβαρία. Σκεφτείτε λοιπόν, είναι σαν ένας μικρός ελληνικός νομός εκεί. Και από ό,τι κατάλαβα, από ό,τι δεκάδες άνθρωποι που εκμυστηρεύτηκαν, είναι πλήρης η απουσία του ελληνικού κράτους. Υπάρχει ένα γενικό προξενείο, 10 άτομα υπηρετούν όλα και όλα, τα οποία δεν θέλω να μπω στα του προξενείου, μου είπαν κάνε τώρα ένα τηλέφωνο, δεν πρόκειται να το σηκώσει κανένας. Κάνε αύριο, κάνε μεθαύριο, δεν πρόκειται να το σηκώσει κανένας. Μα πεθαίνεις, μα έχεις ανάγκη. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και πιθανόν να έχουν οι άνθρωποι και υπερβολική δουλειά. 10 άτομα για 40, 50 και 60.000 κόσμο, δεν ξέρω αν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ κορυφαίο το ζήτημα της παιδείας, αλλά όχι μόνο της παιδείας, η οργάνωση των ελληνικών κοινοτήτων πάσχει τα τελευταία χρόνια, δεν υπάρχει όραμα, δεν ξέρω τι άλλο συμβαίνει. Ευτυχώς που σώζουν την κατάσταση, το είπα και χθες, 2 πράγματα. Οι εθνοτοπικοί σύλλογοι, ό,τι μπορούν να και να μαζέψουν, και φυσικά η Εκκλησία. Ιδάλλως θα φιλορροούσαν οι κοινωνίες, τα παιδιά πρώτη, δεύτερη γενιά φύγαμε, τα χάσαμε, και από εκεί και μετά είναι μια τεράστια εθνική απώλεια. Θα επαναλάβω το πρόβλημα με τα σχολεία, θα δούμε παρακάτω, θα διαβάσω και κάποια σχόλια για το θέμα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα σχόλια που έστειλαν κυρίως και σε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο εδώ στον εκδοτικό οίκο. Μερικά τα πήρα και από τις εκπομπές. Ένας φίλος, Αποστόλης, από μια χώρα του Βελγίου, κάνει ορισμένες παρατηρήσεις και λέει ότι παντού υπάρχουν, σε όποια χώρα επισκέπτεται, είναι ένας πολύ καλός επιστήμονας, από το Βέλγιο μας έστειλε το σημείωμά του, υπάρχει απουσία της Ελλάδας, και αφού υπάρχει απουσία της Ελλάδας μας ζητάει να στέλνουμε, εγώ το μήνυμα, Αποστόλη, το είδα αργά, μακάρι έχω ορισμένα βίντεο που είναι αγγλόφωνα ή γαλλόφωνα ή γερμανόφωνα. Μου ζήτησε ο Αποστόλης να τα στέλνω ή να τα κοινοποιώ στο κανάλι μας, και από εκεί και μετά να τα παίρνουν. Ό,τι δεν κάνει το κράτος με κανάλια αγγλόφωνα ή σε ξένες γλώσσες στο εξωτερικό, να τα κάνουμε εμείς, λέει. Και έχει δίκαιο, θα προσπαθήσουμε να βρούμε λίγο χρόνο να κάνουμε και αυτό, Αποστόλη. Ευχαριστώ πάντως για την επισήμανση, είναι καλή. Ένας άλλος φίλος είπε ότι θέλει από την Λάρισα, θέλει να βοηθήσει στο συμμετέχω. Έχουμε έρθει ήδη σε επαφή μαζί του. Ένας άλλος φίλος λέει, παρακαλώ κάντε αναφορά στη μεγάλη σπουδαιότητα έχει το τρένο, το κλασικό τρένο.
Λέει, θα ήθελα να πείτε σε κάποια εκπομπή σας κάτι για το σημαντικότερο μέσο μετακίνησης, το τρένο, που τα τελευταία χρόνια σχολιάζεται μόνο άσχημα, σαν κάποιος να το ζήλεψε. Μήπως τα ωφέλη από τη χρήση του είναι τεράστια για την ανθρωπότητα? Αναφέρομαι στο κλασικό τρένο, το επιφανείας, το υπέργειο. Σήμερα υποφέρουμε όλοι από τη μόλυνση του περιβάλλοντος, αέρας, νερό, θάλασσα, κυρίως η κατανάλωση προϊόντων ή υποπροϊόντων από καύση ή επεξεργασία υδρογονανθράκων και χημικά βέβαια, τις πιο απλές λύσεις σαν να μην μπορούμε να τις δούμε. Το τρένο μπορεί να γίνει πολύ φθηνό μέσο, είναι λιγότερο δαπανηρό σε καύσιμο, προάγει την κοινωνικότητα, μπορεί να είναι πιο πολυτελές, χωρίς κοινωνικούς αποκλεισμούς, πιο λειτουργικό για ομάδες. Υπήρχαν τα κουπέ παλιά, έχετε δίκαιο και εγώ έχω ταξιδέψει και ήταν όντως πολύ όμορφα. Βόλευε μέσα σε αυτό, λέει, βολευόταν μια οικογένεια, μια παρέα, κάποιοι συνάδελφοι, ήταν πιο ξεκούραστο και μπορούσε κανείς να ταξιδέψει και ταυτόχρονα αν θέλετε, να εξυπηρετηθεί και η ανάγκη της κοινωνικότητας. Αντί γι' αυτό ασφαλτοστρώνουμε δρόμους υψηλού κόστους και συντήρησης. Όλες οι ευρωπαϊκές χώρες, συμφωνώ, έχουν εξαιρετικό δίκτυο τρένων πριν η Ελλάδα. Στα λόγια Ευρωπαίοι. Γιατί? Και το άλλο είπε για τα πλαστικά τα οποία καταλήγουν στη θάλασσα, τα τρώνε τα ψάρια και ξαναγυρνάνε και μπαίνουν στη διατροφική αλυσίδα. Λοιπόν, ευχαριστούμε για το σχόλιο. Ο Ανδρέας Μανολίος έχει ένα μεγάλο σχόλιο, δεν μπορώ να το διαβάσω. Αναφέρεται πάντως στα συμπεράσματα έρευνας του καθηγητή Γιώζεφ Στόν του Πανεπιστήμιου της Χαλντελβέργης στην ίσο του Πάσχα και αυτός αναφέρει λοιπόν, ένας Γερμανός, ότι ένας αρχαϊκός ελληνικός πολιτισμός υπήρχε στην ίσο του Πάσχα. Ο λόγο καθηγητής έχει καταγράψει περίπου 1000 λέξεις στη γλώσσα των Αιθαγενών με αρχαϊκές ελληνικές ρίζες. Σκέφτηκα λοιπόν στη συνάντησή μου με το φίλο μας Ερντογάν, ο Έλληνας πρωθυπουργός, το έγραψε το σχόλιο πριν μέρες, να του έλεγε ότι τα σύνορα της καρδιάς σου, εσύ λες ότι είναι εδώ, αλλά τα δικά μας είναι. Εν πάση περιπτώσει, μεγάλο το σχόλιο. Αυτό πάντως, αν υπάρχει όντως, που δεν αμφιβάλλω, αυτός ο καθηγητής όντως έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Ένας άλλος φίλος λέει, παρακαλώ να σταματήσετε να χρησιμοποιείτε τον όρο γαλάζια πατρίδα. Έχω συγχαθεί να τον ακούω. Μέτρησα σε προηγούμενη εκπομπή 20 αναφορές το όνομα αυτό σε 5 λεπτά. Πείτε δίθεν πατρίδα ή ό,τι άλλο σας εκφράζει καλύτερα. Ακόμα και η αρνητική συνεχής αναφορά στο όνομα δίνει σάρκα και οστά σε αυτήν τη γελιότητα. Αν δεν την αναφέρουμε, μετά μπορεί να κατηγορηθούμε γιατί ρε Καλυτερίδη τόσο καιρό ήταν μπροστά στα μάτια σου αυτό το πράγμα και δεν μας αφύπνιζες. Τώρα που την αναφέρουμε, μου λέτε ότι τη δίνουμε υπόσταση. Εμείς τη δίνουμε υπόσταση. Όταν την ξεσκίζουμε και λέμε πόσο παράνομη είναι, αλλιώς πώς θα την αναφέρουμε και πώς θα καταλαβαίνει ο κόσμος. Δηλαδή, όταν αναφερόμαστε στο τουρκολιβικό μνημόνιο, του δίνουμε υπόσταση. Πώς θα το αναφέρουμε, για πέστε μου, να βγάλουμε κωδικούς για να μην μπορούμε να συνεννοηθούμε. Εντάξει, τι να πω, ρε παιδιά. Και έχουμε σήμερα πάλι αναφορά του Ερντογάν σε αυτό το θέμα. Πώς να το πω δηλαδή, για πέστε μου. Και αν δεν το καταλάβει, αν το καταλάβει μόνο το 5% και οι υπόλοιποι 55% είναι αλλού, τι ευθύνη έχουμε απέναντι σε αυτά που θα συμβούν και δεν ενημερώσουμε έγκαιρα τους πολίτες. Ο Κωνσταντίνος Σιλβέστρος λέει, στη συνέχεια του προηγούμενου ηλεκτρονικού μηνύματος, θα ήθελα να σε ενημερώσω ότι 2 ακόμη ψήφοι ταξιδεύουν από τη Γερμανία για την υποστήριξη της προσπάθειας συμμετέχω. Χωρίς το συμμετέχω δεν υπήρχε περίπτωση να ασχοληθώ με τις εκλογές και να διακινδυνεύσω τη διαρροή προσωπικών δεδομένων, εννοεί δίνοντας τα ονόματα που ζητάει το Υπουργείο Εσωτερικών. Κώστα, εντάξει, να είσαι καλά. Πραγματικά μας δίνεις δύναμη, γιατί δεν είναι εύκολα όλα σε αυτή την προσπάθεια. Η κυρία Καρίκη, Αθηνά Καρίκη εξ Αγγλίας, λέει ότι μέχρι 15 Μαΐου έπρεπε να λάβει την επιστολική ψήφο, ακόμα την περιμένω και αμφιβάλλω, λέει, όταν την παραλάβω αν θα φτάσει στην ώρα τους. Οι κάτοικοι του εξωτερικού που εγγράφηκαν ήταν λίγοι και τώρα φαίνεται ότι αυτοί που τελικά θα ψηφίζουν θα είναι ακόμα λιγότεροι.
είναι το λιγότερο ανεπαρκής αυτοί που σκέφτηκαν και υλοποίησαν τη διαδικασία επιστολικής ψήφου. Άλλες χώρες λιγότερο προηγμένες μπορούν να ψηφίσουν ηλεκτρονικά. Εμείς ακόμα βρισκόμαστε στην εποχή του χαλκού. Με εκτίμηση Αθηνά Καρίκη. Ο Ευάγγελος Βαρινιάτος μας έστειλε ένα άρθρο του για τη γαλάζια στρατηγική των Τούρκων. Ευχαριστούμε, Ευάγγελε. Ένας άλλος φίλος μας έστειλε κάτι φωτογραφίες από την εφημερίδα Το Βήμα που μοίρασαν κάποιους στο πάρκο του στρατού στην Κατεχάκη την Κυριακή πριν τις 12 Μαΐου, μετά από απέτηση του Γερμανού πρέσβη προς τον πρίτανη της φιλοσοφικής να ψηφίσουν οι φοιτητές μόνο συστημικά κόμματα. Αυτή είναι η επόμενη κίνηση που προέρχεται πάλι από τους Γερμανούς και αυτή τη φορά το περιεχόμενο είναι καθαρά νεοταξικό, προβάλλοντας κομματιασμένες σημαίες Ελλάδας, Γαλλίας και Ισπανίας, ενώ παράλληλα αναφέρεται στην κατάργηση του εθνικισμού των κρατών. Όλα δείχνουν ότι το Τέταρτο Ράιχ προσπαθεί να παίξει ρόλο της εμπροστοφυλακής των νεοταξιτών. Δεν το ξέρω το θέμα, το έγραψε ο Γιώργος Ξεντίδης. Το σχόλιο. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, όλες οι εκπομπές σας με τις απόψεις σας είναι σωστότατες και επί των θεμάτων, αλλά απόψε ξεπεράσατε θετικά το έργο σας. Είναι αυτό που είπα, ότι δεν άφησαν οι ΗΠΑ να δώσουν η κυβέρνηση Καραμαλή το σιδηρόδρομο στους Κινέζους και σήμερα θα είχαμε έναν από τους πιο σύγχρονους και ασφαλείς σιδηροδρόμους στην Ευρώπη και εξ αυτού του γεγονότος είχαμε 2 θανατηφόρα. Ένα στο Άδενδρο με 4 νεκρούς νομίζω και το δεύτερο με τους νεκρούς στα Τέμπη. Λέει λοιπόν, επιτέλους δείξατε τους πραγματικούς ηθικούς ενόχους των τεμπών και όλων των λαθών με τα μεγάλα έργα της Ελλάδος. Δυστυχώς είναι πάντα οι σύμμαχοι, ιδεολογικά ανήκω, είναι οι σύμμαχοι για αυτά που συμβαίνουν. Ιδεολογικά ανήκω στη Δύση και διαρωτώ με γιατί τους αφήνουμε να μας κατατρέχουν. Σας παρακαλώ, φωνάξτε πιο δυνατά, μήπως ξυπνήσουν οι 300 της Βουλής και όλες οι κυβερνήσεις και πάνε με τη σωστή πλευρά της ιστορίας, που είναι η πλευρά της Ελλάδας. Πάμπολες χώρες της Ευρώπης, της Αφρικής και της Ασίας συνεργάζονται με την Κίνα για το μέλλον τους χωρίς να εκβιάζονται όπως τους εκβιάζει και μας εκβιάζει η Δύση. Η Ελλάδα μένει απ' έξω και συνεχώς εκβιάζεται από τη Δύση και παραμένει στη λάθος πλευρά της ιστορίας. Καλή δύναμη στο εθνικό σας έργο, Δημήτρης Μπελέσης, Νέα Υόρκη. Το έγραψε, είναι δημόσιο το σχόλιο του. Ο Κώστας Γκότσης μου ταχώνει, επειδή παρουσιάζω μερικές φορές στο κανάλι μας τον Προκόπη Παυλόπουλο και λέει ορισμένα στοιχεία για τον Παυλόπουλο, ότι δεν πρόσεξε το χωριό του και τα διπλανά χωριά, που για να δούμε, Πελεκανάδα και τα γύρω χωριά Κουρτάκι, Δροσιά, Δάρα κτλ. Και καταπάτησε κοινοτική έκταση για να φτιάξει ιδιωτικό περίφρακτο διάδρομο, ο οποίος συνδέει το πρακτικό του με την πλατεία της Εκκλησίας, στην Πελεκανάδα. Λοιπόν, Κώστα, άκου. Καταρχάς, υπάρχουν και οι προσωπικές σχέσεις. Όταν γνωρίζεις έναν άνθρωπο, μπορεί να μην συμφωνείς με όλα όσα έχει κάνει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να του δίνεις λόγο και όλοι κρινόμαστε. Ασφαλώς, κρίνεται ο κύριος Προκόπης Παυλόπουλος για τη στάση που τήρησε στο Σκοπιανό, για ό,τι θέλετε. Από εκεί και μετά όμως δεν τους φημώσουμε. Ελεύθεροι πολίτες είμαστε, ακούμε, τα σωστά τα αποδεχόμαστε, τα λάθος τα ασκούμε κριτική. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Το γεγονός όμως ότι είναι ένας δεινός ρήτορας, ένας καλός νομικός, επιστήμονας και καθηγητής πανεπιστημίου ακαδημαϊκός, αυτό δεν αμφισβητείται. Από εκεί και μετά η πολιτεία του ως πολιτικός, αλλά ακόμη και ως επιστήμονας, είναι ανοιχτή σε κριτική. Αυτά. Πάμε να δούμε τώρα. Ο κύριος Νικόλαος Παπαδόπουλος. Συμμετέχουμε με κάθε νόμιμο και δίκαιο τρόπο στα πλαίσια της κοσμιότητας και του ήθους. Δικές μας οι υφάντρες, ο αργαλιός και το νήμα εμείς. Πάμε συνέλληνες με όλη μας τη δύναμη, αλλιώς σε λίγα χρόνια θα μας βάλουν στα μουσεία. Και αναφέρεται στο συμμετέχω. Τι λέει? Δικές μας οι υφάντρες, ο αργαλιός και το νήμα εμείς. Ωραία μεταφορά, κάντε την εικόνα. Για το συμμετέχω αναφέρει. Όχι, αυτό το είπε η Χριστίνα. Η Χριστίνα ταφ κάπα. Χριστίνα ταφ κάπα. Συμμετέχουμε με κάθε νόμιμο και δίκαιο τρόπο στα πλαίσια της κοσμιότητας και του ήθους. Δικές μας οι υφάντρες, ο αργαλιός και το νήμα εμείς. Πάμε συνέλληνες με όλη μας τη δύναμη, αλλιώς σε λίγα χρόνια θα μας βάλουν στα μουσεία.
Χριστίνα, γράψε κανένα άρθρο για το Infogroma, γιατί βλέπω ότι έχεις παραστατικότητα στη γραφή. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος λέει το παρακάτω. Έχει δίκιο ο γονέας στο Μόναχο, δεν υπάρχει έλεγχος στους δασκάλους, στο χθεσινό σχόλιο. Υπάρχουν τεμπέληδες, θέλουν να βγάλουν μόνο χρήματα στα φροντιστήρια στην πλάτη του γονέα. Έχω εμπειρία από τα παιδιά μου που τελείωσαν στο Ντίσελντορφ και ήμουν πρόεδρος από το Δημοτικό Σχολείο μέχρι το Λύκειο. Η διαφθορά στο μεγαλείο της. Λίτσα Κοτσίνη. Καλησπέρα από Νιου Τζέρσεϊ. Πολύ λυπηρό και παράδοξο να εγκρίνω στη Γερμανία το απολυτήριο λυκείου από τουρκικά σχολεία στη Γερμανία και όχι από το ελληνικό. Η Γερμανία χρωστάει πολλά στην ελληνική γλώσσα και όχι μόνο. Λέω, μήπως έχουν εξαγοράσει κάποιον οι Τούρκοι ως συνήθως. Απλά έτσι μου λέει το ενστικτό μου. Όχι, πώς είπαμε, όχι η Λίτσα Κοτσίνη, έχουν πιο αποτελεσματικό κράτος οι Τούρκοι, το έχουμε πει και λυπάμαι γι' αυτό. Ηλίας από το Βερολίνο, έβγαινε χαιρετίσματα από το Βερολίνο. Ήθελα να συμπληρώσω σε ό,τι αφορά τα μέτρα καταπολέμησης της υπογεννητικότητας στη Γερμανία. Πρόσφατα δηλώσαν ότι όταν κάποιος βγει στη γερμανική σύνταξη θα παίρνει επιπλέον 100 ευρώ το μήνα ανά παιδί που έχει κάνει. Το βρίσκω θετικό κίνητρο για την τεκνοποίηση. Μόνο θετικό. Δηλαδή δίνουν κατόπιν εορτής. Αλλά το δίνουν για τους νέους για να έχουν όταν βγουν στη σύνταξη, γιατί οι συνταξιούχοι έχουν πρόβλημα. Ένας άνθρωπος με κωδικό δεν λέει το όνομά του. Κύριε Σάβα, σαν παλόγια, ό,τι και να λέτε, όσο και να συμφωνώ μαζί σας. Και ο λόγος είναι ότι τα λέτε μπροστά σε μια οθόνη. Στη Βουλή, κύριε Σάβα, μέσα εκεί. Εδώ φτάσαμε γιατί άνθρωποι σαν και εσάς που θα μπορούσαν να προσφέρουν δεν βγαίνουν μπροστά. Γιατί δεν βγήκαμε μπροστά με το συμμετέχω. Και τι είναι η Βουλή, να πάμε εκεί να ακυρωθούμε, με ποιο κόμμα να πάμε. Είπαμε ότι κάναμε μια καινούργια κίνηση για να μην έχει ανάγκη ο πολίτης ούτε το Σάββα ούτε το Γιώργο να είναι εκεί. Ο πολίτης θα αποφασίζει. Τα έχουμε πει αυτά, ρε παιδιά. Παναγιώτης Τούμπας. Σάββα, όταν λες ότι οι πολιτικοί να πάψουν να λένε ψέματα, τι θέλεις, να ανέβουν οι στρατιωτικοί και να καταργηθεί το κοινοβούλιο? Αυτά νομίζω εννοείς. Σάββα, λίγο σεβασμό στη δημοκρατία δεν βλάπτει. Μην τα βλέπεις όλα από στρατιωτική οπτική. Ζούμε το 2024. Παναγιώτη, αυτό κατάλαβες? Όταν λέω να μην μας κοροϊδεύουν, αυτό σημαίνει, τι άλμα λογικής είναι αυτό? Ότι να αναλάβουν οι στρατιωτικοί? Δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε πολιτικούς που δεν λένε ψέματα και δεν υποκρίνονται. Παναγιώτη. Λοιπόν, Στέλιος Ποζαντζής. Δεν υπάρχει έκφραση καταβάλω βήματα, πόσο μάλλον απτά βήματα. Ίσως έκανα κάποιο γλωσσικό ελίσθημα, το κατανοώ. Ειδικά όταν είμαι κουρασμένος, καταλαβαίνετε. Τώρα, ένας φίλος, δεν λέει το όνομά του, λέει, φίλε, επειδή σε θαυμάζω τόσο για τις γνώσεις σου όσο και την οξυδέρκεια του μυαλού σου, από την Κρήτη μάλλον, από την Κύπρο είναι μάλλον, θέλω να σου γράψω μια δική μου άποψη για τη λύση του Κυπριακού και σε παρακαλώ μην με παρεξηγήσεις. Αν μπορείς, απάντησέ μου. Όπως γνωρίζουμε, Ισπανία, Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, Ολλανδία και κάποιες άλλες μικρές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν τεράστιες επενδύσεις στην Τουρκία. Άρα σε καμία περίπτωση δεν θα πιέσουν την Τουρκία για μια λειτουργική βιώσιμη λύση. Για να πιέσουν την Τουρκία πρέπει να πιεστούν. Πώς όμως? Έχουμε το ίδιο ισορρόπλο που έχουν όλα τα ισότιμα κράτη-μέλη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το βέτο. Λέει λοιπόν να βάζουμε βέτο, ούτως ώστε αν βάζουμε βέτο στην κατεύθυνση εξέβρεσης καταρχάς αναγνώρισης της Κυπριακής Δημοκρατίας από την Τουρκία. Αν λοιπόν χρησιμοποιήσουμε έξυπνα το βέτο, τότε ακριβώς για να μην μπλοκαριστούν τα πάντα, οι ισχυρές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν επενδύσει στην Τουρκία θα τρέχουν στην Τουρκία για να την πείσουν. Το σκεπτικό είναι σωστό, αλλά δεν είναι απλό ούτε εύκολο. Το σκεπτικό είναι πάντως σωστό, πρέπει Ελλάδα και Κύπρος να ασκήσουν όσες πιέσεις μπορούν σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτως ώστε η Τουρκία να συμμορφωθεί σε μια σειρά αποζητήματα, στο τέλος των οποίων βρίσκεται και η δίκαιη βιώσιμη λύση του Κυπριακού. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα είναι μια δήλωση που έκανε ο Ερντογάν πάλι. Και εκεί, γιατί σας λέω, η χθεσινή αναφορά του κυρίου Γεραπετρίτη στο θέμα της γενοκτονίας, χωρίς να αναφέρει τη γενοκτονία, είναι ενδεικτική του τι έχει συμφωνηθεί σε επίπεδο πλαισίου, ως πλαίσιο. Και ο κύριος Γεραπετρίτης, αντί να ακούσει
τη βούληση των πολιτών που θέλουν από την ελληνική κυβέρνηση να ζητήσει από την Τουρκία την αναγνώριση της γενοκτονίας, αντί να μιλήσει για διεθνοποίηση και αντί να καλέσει την Τουρκία να αναγνωρίσει τα εγκλήματα που έκανε, είπε άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Εντάξει, από εκεί να καταλάβουμε τι μας περιμένει. Τώρα θα καταλάβουμε και από εδώ τι μας περιμένει. Από τη δήλωση του Ερντογάν. Προσέξτε τι λέει. Ο Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν είπε: η επίσημη επίσκεψη του Πρωθυπουργού της Ελλάδας κ. Μητσοτάκη στη χώρα μας ήταν η πιο πρόσφατη ένδειξη της βούλησής μας να ανοίξουμε μία νέα σελίδα στις σχέσεις μας. Χαίρομαι που οι επαφές μας με την Ελλάδα έχουν αυξηθεί στο πλαίσιο, προσέξτε τώρα, νέα τουρκοεφεύρεση, του δικαίου της γειτονίας χωρίς την παρέμβαση τρίτων. Δηλαδή πάει το διεθνές δίκαιο, η Τουρκία έχει μία έκφραση που χρησιμοποιεί δικιά της και λέει δίκαιος διαμερασμός, αλλά όχι με βάση το διεθνές δίκαιο, αλλά Τούρκα. Θα πάρουμε μεζούρα πόσο μέγεθος έχω εγώ, αυτά από τη δεκαετία του 70, τα γράφει ο Σταύρος στο βιβλίο του, έτσι. Πόσο πληθυσμό έχει η Τουρκία, πόσο μέγεθος έχει η Τουρκία, με βάση αυτό να διαμεραστεί το Αιγαίο και τα κέρδη από τον πλούτο του Αιγαίου. Αυτός είναι το δίκαιο της γειτονίας. Εντάξει, καινούρια κόλπα δηλαδή. Προσέξτε δηλαδή τι άλλο λέει. Και λέει χωρίς την παρέμβαση τρίτων. Τι μας λέει εδώ? Δεν θα χρησιμοποιήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα ακυρώσεις δηλαδή την συμμετοχή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε τη συμμαχία σου με τις ΗΠΑ. Βγάλ' τους όλους απ' έξω, οι δυο μας. Αυτή ήταν διαχρονική επιδίωξη της Τουρκίας και φαίνεται ότι το πέτυχε. Και φαίνεται ότι το πέτυχε, υποχωρήσαμε δηλαδή, ακυρώσαμε την υπόσταση της Ελλάδας ως ένα κράτος που συμμετέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που έχει δεσμούς με κράτη, με συμμαχίες, με όλα αυτά τα ακυρώσαμε για να πάμε απευθείας με την Τουρκία. Προσέξτε τώρα. Ασφαλώς και δεν πρόκειται να λύσουμε όλα τα προβλήματα με μερικές συναντήσεις, αλλά δεν απέχουμε από την αναζήτηση εδάφους για συμβιβασμό σε θέματα κοινού ενδιαφέροντος. Γνωρίζουμε ότι πρόκειται για μια διαδικασία που απαιτεί υπομονή και αντοχή. Βλέπουμε ότι ο κύριος Μητσοτάκης, εδώ κρατηθείτε, μοιράζεται τα ίδια συναισθήματα με εμάς. Το ξέρατε, Έλληνες πολίτες που θα πάτε να ψηφίσετε. Ο κύριος Μητσοτάκης, βλέπουμε ότι ο κύριος Μητσοτάκης μοιράζεται τα ίδια συναισθήματα με εμάς. Με τους Τούρκους, τους γενοκτόνους, αυτά που κάνουν στην Κύπρο, αυτά που κάνουν στο Αιγαίο, με το θαλασσόλικο, την άσκηση ΕΦΕΣ. Κρατηθείτε. Έχοντας επίγνωση των κινδύνων με τη θέληση του Αλλάχ, θα προχωρήσουμε τη διαδικασία αυτή με αποφασιστικότητα. Βέβαια, μόνο κερδίζει η Τουρκία. Γιατί να μην προχωρήσει? Και μόνο χάνει η Ελλάδα. Και θα σας το αποδείξω. Η απόσταση που έχουμε διανύσει σε σύντομο χρονικό διάστημα με την Ελλάδα θα πρέπει να αποτελέσει παράδειγμα για άλλες χώρες της περιοχής μας. Για τέτοιο εξευτελισμό μιλάμε, διεθνή. Η Τουρκία δεν αφήνει και δεν θα αφήσει στον αέρα κανένα χέρι που της απλώνεται. Άλλη ξεφτύλα, ότι εμείς απλώνουμε χέρι και ζητάμε τη λαιμοσύνη της Τουρκίας. Φιλίας δηλαδή. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα που να μην μπορεί να επιληθεί στη βάση του αμοιβαίου σεβασμού και της κατανόησης. Ποιος μιλάει για σεβασμό? Πάμε τώρα. Αναφερόμενος στην άσκηση Θαλασσόλικος 2 που παρακολούθησε. Είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε την αμυντική μας ικανότητα για άλλη μία φορά σε στρατιωτικές ασκήσεις Ντενίζ Κουρτού 2 που διεξήχθησαν στο διάστημα 7-18 Μαΐου. Είναι η Ντενίζ Κουρτού, η Θαλασσόλικος, είναι η άσκηση που εξασφαλίζει το τουρκικό πολεμικό ναυτικό το θαλάσσιο έλεγχο του Αιγαίου και μόλις τον εξασφαλίζει αρχίζει η τελευταία φάση της άσκησης ΕΦΕΣ που είναι αποβατική άσκηση, αεραποβατική και αερομεταφερόμενη σε νησί, σε ένα από τα 5 βασικά νησιά του Αιγαίου. Και αυτή είναι αμυντική η άσκηση, έτσι, αμυντική. Μας δουλεύουν μπροστά στα μάτια μας. Περιμένετε τώρα, δεν τελειώσαμε. Οι ένοπλες δυνάμεις μας συνεχίζουν να εγγυώνται την ασφάλεια της πατρίδας μας στην ξηρά, στη θάλασσα και στον αέρα. Πέραν της υπεράσπισης της γαλάζιας πατρίδας, αυτό
αφιερώνεται στον κύριο Μητσοτάκη, στον κύριο Γεραπετρίτη, στον κύριο Σκέρτσο και στους προπαγανδιστές της πολιτικής του Μαξίμου και του κυρίου Μητσοτάκη. Πέραν της υπεράσπισης της γαλάζιας πατρίδας, το ναυτικό μας συμβάλλει επίσης στην παγκόσμια ειρήνη και σταθερότητα, υψώνοντας τη σημαία μας στις διεθνείς θάλασσες. Κάτι λέει μετά και για επιτεύγματα της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας, για ένα ραντάρ που βγάλανε κτλ. Για πέστε μου λοιπόν τώρα, ο πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας, ενώ εκθιάζει τον κύριο Μητσοτάκη που έχει τα ίδια συναισθήματα με τους Τούρκους για να λυθούν τα προβλήματα, έρχεται και κάνει δημόσια δήλωση και λέει, πέραν της υπεράσπισης της γαλάζιας πατρίδας, πέστε μου σας παρακαλώ, δεν θα έπρεπε να βγει αστραπιαία δήλωση, ανακοίνωση από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών που να στυλιτεύει αυτήν την άθλια αναφορά του Τούρκου Προέδρου σε περιοχή που είναι ελληνικού και ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων και ελληνικής κυριαρχίας? Τι θα πει γαλάζια πατρίδα? Τι θα πει γαλάζια πατρίδα λοιπόν? Γιατί δεν τον ξεσκίζουν το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών? Τέτοιος τραγιαδισμός, τόσο ραγιάδες, γιατί? Εντάξει, πηγαίνετε να ψηφίσετε τις 9 το μηνός λοιπόν. Γι' αυτό είπε ο Γεραπετρίτης προχτές την υπηρωτική υφαλοκρηπίδα. Γιατί, τι άλλο να υποθέσουμε? Η υπηρωτική υφαλοκρηπίδα είναι οι ακτές της υπηρωτικής Ελλάδας. Τα νησιά δεν έχουν υφαλοκρηπίδα? Αυτό λέει η Τουρκία, ότι δεν έχουν υφαλοκρηπίδα. Και πάνω σε αυτό χτίζουν και το δόγμα αυτής της πατρίδας που λένε, της ξεφτυλισμένης τουρκικής πατρίδας. Γιατί δεν κάνει, επαναλαμβάνω, ανακοίνωση στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών? Γιατί δεν μιλούν τα κόμματα? Άμα έβγαιναν τώρα όλα τα κόμματα και ξέσχιζαν την κυβέρνηση, πολιτικά εννοώ πάντα, μην ξέρετε τι θα γινόταν? Επειδή ακριβώς έχουμε εκλογές, θα έβγαζαν ανακοίνωση. Όπως τώρα, για να μην χάσουν ψήφους, τρέχουν και φωτογραφίζονται με μητροπολίτες ή θεομπαίχτες και οργώνουν τη Μακεδονία. Την ξέχασαν τόσα χρόνια. Και οι μεν και οι δε φιλορροούν τα χωριά, την ξέχασαν και τώρα επειδή μετρούν τα κουκιά και δεν τους βγαίνουν, μέρα νύχτα έχουν το θράσος και γυρνάνε και στη Μακεδονία. Σαν δεν τρέπονται λίγο. Και να κλείσουμε το δεύτερο θέμα μας. Προσέξτε, κοιτάξτε τι κάνει η Φινλανδία. Η Φινλανδία επιθυμεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να βρει κοινές λύσεις ενάντια σε αυτό που αποκαλεί εργαλειακή μετανάστευση, δηλαδή τη ροή μεταναστών προς τη Φινλανδία από τη Ρωσία, χωρίς έγκυρα ταξιδιωτικά έγγραφα, δήλωσε σήμερα Τρίτη ο Πρωθυπουργός Πετέρι Όρπο, σύμφωνα με το πρακτορείο Reuters. Καλά, συγγνώμη. Περνάνε μερικές εκατοντάδες άνθρωποι το χρόνο, έτσι, άντε 1000-1500 άτομα, και ζητάει η Φινλανδία από την Ευρωπαϊκή Ένωση να βρει λύση. Η Ελλάδα γιατί δεν ζητάει? Εδώ μιλάμε, περνάνε 500 άτομα τη μέρα τώρα, που υποτίθεται ότι ευχαριστούμε την Τουρκία που έκοψε τις ροές. Ποια έκοψε τις ροές? Ποιος έκοψε τις ροές? Πάμε τώρα στον θάνατο του Ραϊσί και του Αμπτουλαχιάν, του Προέδρου του Ιράν. Είναι ένα μείζον γεγονός, παγκόσμιας σημασίας. Είναι πρώτο θέμα από την στιγμή που έγινε γνωστό ότι έπεσε το ελικόπτερο προχθές το βράδυ, μέχρι τώρα είναι πρώτο θέμα σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μάλιστα έφτασε στο σημείο η σημαία στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών να είναι μεσίστια και το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ να τηρήσει 1 λεπτού σιγή. Βγήκα στα κάγκελα το Ισραήλ φυσικά, θα δούμε παρακάτω. Και τώρα αρχίζουν τα περίεργα. Δηλαδή τίθενται ερωτήματα. Πώς είναι δυνατόν σε μια εβδομάδα δύο ηγέτες, οι οποίοι δεν είναι αρεστοί στη Δύση, ο ένας να φάει 5 σφαίρες και ο άλλος να σκοτωθεί? Αρχίζουν τώρα τα ερωτηματικά. Τα οποία ερωτηματικά έρχεται και τα μεγιστοποιεί και η Ουάσιγκτον και η Άγκυρα. Α δούμε παρακάτω, περιμένετε. Αξιωματούχοι της κυβέρνησης Biden φοβούνται ότι το Ιράν θα μπορούσε να κατηγορήσει τη ΣΥΠΑ ή το Ισραήλ για τη συντριβή του ελικοπτέρου που σκότωσε τον Ιμπραήμ Ραϊσί, γράφει το Πολίτικο, από τα πιο έγκυρα και πιο δημοφιλή. Ο Λευκός Οίκος αναμένει να διατηρηθεί το περιφερειακό status quo,
αλλά ταυτόχρονα φοβάται ότι οι κατηγορίες του Ιράν θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε κλιμάκωση της έντασης με το Ισραήλ. Δηλαδή κατηγορίες εναντίον του Ισραήλ, ότι το Ισραήλ το έκανε, και από εκεί και μετά βλέπω κάτι βίντεο, χορεύουν κάποιοι που αφήνουν ανοιχτό το παράθυρο για να υποθέσουν οι Ιρανοί ότι κάποιος κρύβεται, ενώ είδα ένα βίντεο, χορεύουν όλοι για το θάνατο. Εντάξει, θα μου πείτε, ενορχιστρωτής των επιθέσεων αντίον του Ισραήλ είναι το Ιράν και ο Ραΐσι, γι' αυτό μπορεί να χορεύουν. Αλλά για να μην επιρριφθούν, να μην στραφούν βέλη του Ιράν, έπρεπε να είναι και πιο προσεκτικοί, γιατί από αυτήν την κατάσταση κινδυνεύει η ασφάλεια σε όλη την περιοχή, και αυτό λένε οι Αμερικανοί. Η Χουριέτ είναι η φωνή της βαθιάς Τουρκίας και του Ερντογάν. Η συντριβή του ελικοπτέρου στο οποίο επέβαινε ο Ιρανός πρόεδρος Ιμπραήμ Ραΐσι θα μπορούσε να ήταν συνέπεια του εσωτερικού πολιτικού αγώνα που γίνεται για την εξουσία στην Ισλαμική Δημοκρατία. Δεν μπορεί να αποκλειστεί μια εξωτερική συνωμοσία. Οι κύριες υποψίες σε αυτή την υπόθεση πέφτουν στο Ισραήλ. Άντε τώρα εσύ μάζεψε το αυτό. Την Αμερική λέει ότι φοβόμαστε να μην, και κάποιοι χορεύουν στο Ισραήλ και κάποιοι τέτοιοι ραβίνοι λένε, ξέρω εγώ, τη Θεία Δίκη. Εντάξει, αυτό μπορεί να δικαιολογηθεί γιατί οι Ρωμένοι έτσι μιλάνε. Έρχεται λοιπόν τώρα και η Τουρκία και ρίχνει λάδι στη φωτιά. Πάμε να δούμε παρακάτω. Ορισμένες χώρες τήρησαν άλλες τριήμερο, άλλες πενθήμερο πένθος. Ο συνολικός πληθυσμός των χωρών που κήρυξαν δημόσιο πένθος ξεπερνά το 1,18 δισεκατομμύρια. 1,8 δισεκατομμύρια. Φυσικά το 1,4 είναι η Ινδία, γιατί και αυτή, αλλά οι άλλες είναι η Τουρκία, η Συρία, ο Λίβανος, το Ιράν φυσικά, η Ινδία και το Τατζικιστάν. 1,8 δισεκατομμύρια, περίπου το 1 τέταρτο του παγκόσμιου πληθυσμού. Συλληπιτήρια έστειλε και ο Σαρλ Μισελ από την Ευρωπαϊκή Ένωση, επικεφαλής του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξέφρασε τα συλληπιτήριά του στο κοινωνικό δίκτυο Twitter για το θάνατο του Ραΐσι και του Αμπτουλαχιάν. Η Ρωσία έχει εκφράσει την ετοιμότητά της να βοηθήσει το Ιράν στη διερεύνηση της αεροπορικής συντροφής. Και εδώ βάζουν ένα ερωτηματικό από πάνω. Ο γραμματέας του Συμβουλίου Ασφαλείας, ο νέος γραμματέας, ο Σεργέη Σοϊγκού, σε μήνυμα που εκφράζει συλληπιτήρια στο γραμματέα του Ανωτάτου Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν, Αλί Ακμπάρ Αχμαντιάν, ανακοίνωσε την ετοιμότητα της Μόσχας να βοηθήσει στη διερεύνηση της κλίμακας και των αιτιών της συντριβής του ελικοπτέρου. Χθες είπα είναι γαλλικό, κάνω λάθος, είναι αμερικανικό, της εταιρείας Bell, του εργοστασίου Bell, κατασκευής του 1994 νομίζω. Η εξωτερική πολιτική του Ιράν δεν θα αλλάξει μετά τις προεδρικές εκλογές, γιατί είναι στην αρμοδιότητα του ανώτατου ηγέτη της χώρας, του Αλί Χαμεϊνί δηλαδή, δήλωσε ο πρεσβευτής του Ιράν στη Ρωσία, Καζέμ Τζαλάλι. Ορισμένες ρωσικές πηγές αναφέρουν ότι ο Πούτιν ταξιδεύει στο Ιράν με το προεδρικό αεροσκόφος που συνοδεύεται από 4 Σουχόι 35 για να παραστεί στην κηδεία του Ραΐσι. Οι προεδρικές εκλογές στο Ιράν θα διεξαχθούν στις 28 Ιουνίου και ο νέος πρόεδρος θα αναλάβει καθήκοντα στις 8 Ιουλίου. Να δούμε, έχουμε κι άλλα για το θέμα του Ιράν. Ποιος είναι ο Μουχαμάτ Μογμπέρ, ο ισχυρός άνδρας που ανέλαβε σε αυτό το μεσοδιάστημα μέχρι την εκλογή προέδρου, θα ασκεί καθήκοντα προέδρου. Καταρχάς το πρώτο τηλεφώνημα που δέχθηκε ήταν από τον Πούτιν ως υπηρεσιακός πρόεδρος για τις επόμενες 50 μέρες. Οι δύο πλευρές τόνισαν την αμοιβαία πρόθεσή τους να συσφίξουν ακόμα περισσότερο τις σχέσεις τους. Ο 68χρονος ανέλαβε καθήκοντα αντιπροέδρου, ήταν αντιπρόεδρος μέχρι τώρα, μαζί με τον Ραΐσι. Θεωρείται έμπιστος του πνευματικού και πολιτικού ηγέτη Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, ο οποίος έχει τον τελευταίο λόγο σε όλα τα θέματα του κράτους. Είχε ακουστεί μάλιστα ότι ο Ραΐσι θα ήταν ο διάδοχός του Χαμενεή.
ο Χαμενεή διαβεβαίωσε ότι δεν θα υπάρξει καμία διακοπή του κυβερνητικού έργου. Ο Μοχμπέρ γεννήθηκε το 1955 από οικογένεια κληρικών. Υπηρέτησε ως αξιωματικός στο ιατρικό σώμα των φρουρών της Επανάστασης στη διάρκεια του πολέμου Ιράν-Ιράκ τη δεκαετία του 1980. Έχει δημόσιο προφίλ χαμηλών τόνων, αλλά κατήχε πολύ σημαντικές θέσεις στη δομή εξουσίας της χώρας, ιδίως στα φιλανθρωπικά ιδρύματα, τα οποία φιλανθρωπικά ιδρύματα χρηματοδοτούνται από δωρεές ή περιουσιακά στοιχεία που κατασχέθηκαν από την Ισλαμική Επανάσταση το 1979, είτε περιουσία του Σάχη είτε άλλων αξιωματούχων που διέφυγαν στο εξωτερικό ή έμειναν, τους πήραν τις περιουσίες. Κάποια στιγμή ήταν στο Ιρανικό Ίδρυμα, επέβλεπε το Ιρανικό Ίδρυμα EICO, το οποίο παραβίαζε συστηματικά τα δικαιώματα των αντιφρονούντων, και το 2021 το Υπουργείο Οικονομικών των ΗΠΑ επέβαλε κυρώσεις στο Μοχμπέρ. Το 2010 είχε επιβάλει και η Ευρωπαϊκή Ένωση κυρώσεις, μετά από 2 χρόνια τις αφαίρεσε. Τώρα έχει επιβλέψει και άλλες μεγάλες εταιρείες. Μία από αυτές είναι αυτή που ασχολείται με κατασκευή πυράβλων επιφανείας και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Υπάρχουν αναφορές στον Ιρανικό τύπο, σύμφωνα με Deutsche Welle, ότι ο Μοχμπάρ, που είναι κάτοχος διδακτορικού στις διεθνείς σχέσεις, έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην προσπάθεια του Ιράν να παρακάμψει τις δυτικές κυρώσεις, οι οποίες επιβλήθηκαν στη βιομηχανία πετρελαίου. Δεν φαίνεται ότι θα υπάρξει αποσταθεροποίηση, γιατί υπάρχουν ασφαλιστικές δικλείδες στην άσκηση εξουσίας, σύμφωνα με άρθρο της ναυτεμπορικής. Αναφέρεται, το οποίο έχει πληροφορήσει από το Foreign Policy, αναφέρεται στην επίθεση που έκανε το Ιράν αντίον του Ισραήλ, με την οποία προσπάθησε να τετραγωνίσει τον κύκλο, δηλαδή να μην προκαλέσει το Ισραήλ να έχει μια μεγάλη κλίμακας απάντηση. Όντως αυτό έγινε, μια περιορισμένη απάντηση από το Ισραήλ. Θεωρεί το Foreign Policy ότι συνεχίζει να ασκεί ισχυρή επιρροή στον άξονα της αντίστασης στο Ιράν. Θα συνεχίζει να ασκεί επιρροή παρά το θάνατο του Ραϊσί. Ο Ισραηλινός πρεσβευτής στα Ηνωμένα Έθνη, Γκίλαντ Ερντάν, επέκρινε έντονα χθες Δευτέρα την τήρηση 1 λεπτού σιγής στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για τον πρόεδρο και τον υπουργό εξωτερικών του Ιράν, οι οποίοι σκοτώθηκαν με τη συντριβή. Τι θα ακολουθήσει? Θα τηρήσει το Συμβούλιο Ασφαλείας 1 λεπτού σιγή στη μνήμη του Χίτλερ? Σωστά είδατε. Το Συμβούλιο Ασφαλείας τήρησε σήμερα 1 λεπτού σιγή στη μνήμη του Μακελάρη, προέδρου του Ιράν, του Ραϊσί. Την ντροπή. Καταλογίζοντας το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ ότι δεν καταβάλει ουσιαστικές προσπάθειες με στόχο την απελευθέρωση των ομήρων της Χαμάς, ο Γκίλαντ Ερντάν επέκρινε τα μέλη που έσκυψαν το κεφάλι στη μνήμη κάποιου που ήταν υπεύθυνος για χιλιάδες θανάτους στο Ιράν, στο Ισραήλ και σε όλο τον κόσμο. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ έχει εξελιχθεί σε απειλή για την παγκόσμια ειρήνη και ασφάλεια. Επίσημα, οι ΙΠΑ εξέφρασαν επίσημα τα συλληπιτήριά του στο Ιράν μετά το θάνατο του Ραϊσί. Πάντως, σε συνέντευξη τύπου, ο εκπρόσωπος τύπου χθες Δευτέρα του State Department, Matt Miller, είχε ελάχιστα καλά λόγια να πει για τον εκλειπώντα ηγέτη. Λυπούμαστε για κάθε απώλεια ζωής, αυτό δεν αλλάζει το ρεκόρ. Έχει αίμα στα χέρια του ο Ραϊσί, γιατί ως εισαγγελέας είχε υπογράψει το θάνατο πολλών αντιφρονούντων με την επιβολή της Ισλαμικής Επανάστασης. Και ο ηγέτης της Βόρειας Κορέας έστειλε ένα συλληπιτήριο τηλεγράφημα εξαίροντας το έργο για την πατρίδα του που θεωρεί ο ηγέτης της Βόρειας Κορέας ότι προσέφερε ο Ραϊσί. Πάντως υπάρχουν και οι αντίπαλοι του Ραϊσί και όχι απαραίτητα
οι αντιφρονούντες ή η αντιπολίτευση, αυτοί οι οποίοι υποφθαρμιούσαν τη θέση του. Και εδώ υπάρχει η άποψη από το BBC ότι θα έχουμε διαγωνισμό για το ποιος θα πάρει τη θέση του. Στη Συρία είπαμε ότι έχουμε πένθος, αλλά στις περιοχές που κατέχουν οι τζιχαντιστές υπάρχει χαρά, γιατί οι ένοπλοι των φρουρών της Επανάστασης που δρούν στη Συρία είναι αυτοί οι οποίοι περιόρεσαν σε μεγάλο βαθμό τις περιοχές που είχε το Ισλαμικό κράτος. Οι Κούρδοι και αυτοί οι ένοπλοι των φρουρών της Επανάστασης, που όμως οι περισσότεροι είναι Αφγανοί, οι οποίοι μιλούν Πέρσικα, τους έφεραν στο Ιράν, δεν είχαν οι άνθρωποι στον ήλιο μοίρα, τους έδωσαν κάτι, διασφάλισαν τις οικογένειές τους και πολεμούν. Άρα η κανονική Συρία πενθεί, οι τζιχαντιστές που κατέχουν μαζί με την Τουρκία τα βόρεια και βορειοδυτικά τμήματα της Συρίας χαίρονται. Αυτά, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Πάμε να δούμε τώρα. Απορρίπτω με τα βδελιγμίας τη σύγκριση από πλευράς του εισαγγελέα στη Χάγη μεταξύ του Δημοκρατικού Ισραήλ και των μακελάριδων της Χαμάς, σημείωσε ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ Μπενζαμίν Νετανιάχου. Υπενθυμίζεται ότι ο εισαγγελέας εξέδωσε, μάλλον προτείνει στο δικαστήριο να εκδοθούν εντάλματα σύλληψης. Λέει ο Νετανιάχου: με ποιο θράσος συγκρίνεται τη Χαμάς που δολοφόνησε, έκαψε, έσφαξε, αποκεφάλισε, βίασε και απήγαγε αδελφούς και αδελφές μας, με τους στρατιώτες των Ισραηλών ενόπλων δυνάμεων που μάχονται σε ένα δίκαιο πόλεμο. Έχουμε Ισραηλινοί, πέρα από την οργή του Νετανιάχου, ο οποίος είπε στο BBC ότι γράφει το BBC, ο κύριος Χαν είπε ήταν σαν τους δικαστές στην ναζιστική Γερμανία που αρνήθηκαν τους Εβραίους βασικά δικαιώματα και επέτρεψαν το ολοκαύτωμα, είπε ο Νετανιάχου στο BBC. Η απόφαση του να ζητήσει εντάλματα σύλληψης κατά του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Άμυνας του Ισραήλ ρίχνει βενζίνη στις φωτιές του αντισημιτισμού που μένονται σε όλο τον κόσμο. Επειδή διάβασα το σκεπτικό του εισαγγελέα, ξέρετε, δεν έστειλε το αίτημα στον αέρα. Αυτοί ορισμένοι βλακωδώς, ορισμένοι πολιτικοί στο Ισραήλ έκαναν και δηλώσεις. Ο εισαγγελέας δεν έκανε τίποτα άλλο. Πήρε τις δηλώσεις και τις έβαλε ως αποδεικτικά στοιχεία. Ότι εσείς κάνετε αυτό και αυτό και αυτό και γι' αυτό και για τον Υπουργό Άμυνας εννοώ και γι' αυτό αιτούμε την έκδοση εντάλματος. Η οργή που εξέφρασε ο Νετανιάχου προήλθε από τις αποσελίδες με προσεκτική νομική γλώσσα που ετοίμασε ο Χαν, ο εισαγγελέας, λέξη προς λέξη, γραμμή προς γραμμή, συνθέτουν μια καταστροφική σειρά ισχυρισμών εναντίον των τριών επιφανών ηγετών της Χαμάς, καθώς και του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Άμυνας στο Ισραήλ. Δεν το έστειλε στον αέρα. Η αποφασιστικότητα να εφαρμοστεί το διεθνές δίκαιο και οι νόμοι της ένοπλης σύγκρισης σε όλα τα μέρη, ανεξάρτητα από το ποιοι είναι, βρίσκεται στο επίκεντρο της δήλωσης του Χαν, στην οποία εκθέτει την αιτιολόγησή του για την αίτηση ενταλμάτων σύλληψης. Κανένας στρατιώτης, κανένας διοικητής, κανένας πολιτικός ηγέτης, κανένας δεν μπορεί να ενεργεί ατιμόρυτα. Ο νόμος, λέει ο εισαγγελέας, δεν μπορεί να εφαρμόζεται επιλεκτικά. Αν συμβεί αυτό, θα δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για την κατάρρευσή του. Ο Biden είπε ότι είναι εξωφρενικό. Μετά έχουμε βροχή καταγγελιών ή δηλώσεων εναντίον της απόφασης από το Ισραήλ. Πάντως υπάρχει η BTS Elm, μια κορυφαία Ισραηλινή οργάνωση για τα ανθρώπινα δικαιώματα, ανέφερε ότι τα εντάλματα σηματοδοτούν την ταχεία πτώση του Ισραήλ σε μια ηθική άβυσσο. Η διεθνής κοινότητα δείχνει στο Ισραήλ ότι δεν μπορεί πλέον να διατηρεί την πολιτική της βίας, των δολοφονιών και της καταστροφής χωρίς να λογοδοτεί. Υπάρχουν και άλλες ΜΚΟ. Τι λέει άλλο ο Χαν? Το Ισραήλ, είπε ο Χαν, έχει το δικαίωμα να υπερασπιστεί τον εαυτό του.
Αλλά τα ασυνείδητα εγκλήματα δεν απαλλάσσουν το Ισραήλ από την υποχρέωσή του να συμμορφώνεται με το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Ο Χαν κάνει την ερμηνεία του ξεκάθαρη. Το Ισραήλ, λέει, έχει επιλέξει εγκληματικά μέσα για να επιτύχει τους πολεμικούς του στόχους στη Γάζα. Δηλαδή προκαλώντας σκόπιμα θάνατο, πείνα, μεγάλη δυστυχία και σοβαρούς τραυματισμούς σε αμάχους. Τώρα μια ομάδα δικαστών του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου θα εξετάσει το αίτημα του εισαγγελέα αν θα εκδώσει τα εντάλματα σύλληψης. Τα κράτη που έχουν υπογράψει το καταστατικό της Ρώμης του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου θα είναι στη συνέχεια υποχρεωμένοι να συλλάβουν τους άνδρες αν πατήσουν το έδαφος τους. 124 χώρες έχουν υπογράψει το καταστατικό της Ρώμης. Η Ρωσία, η Κίνα, η ΙΠΑ, η Τουρκία και το Ισραήλ είναι από αυτές που δεν το υπέγραψαν. Οι Παλαιστίνοι το έχουν υπογράψει και γι' αυτό νομιμοποιείται το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, επειδή η Παλαιστίνη το έχει υπογράψει, νομιμοποιείται να εκδώσει τα εντάλματα σύλληψης εις βάρος του Νετανιάχου και του Γκάλαντ, κάτι που το αμφισβητεί η Ουάσιγκτον. Με μια πολύ σημαντική εξαίρεση για τον Νετανιάχου και τον Γκάλαντ είναι η ΙΠΑ. Μια πολύ σημαντική εξαίρεση. Ο Λευκός Οίκος πιστεύει ότι το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο δεν έχει δικαιοδοσία στη σύγκρουση, μια θέση που μπορεί να διευρύνει το χάσμα στο εσωτερικό του Δημοκρατικού Κόμματος του Τζο Μπάιντεν σχετικά με τον πόλεμο. Τώρα, έχουμε κινήσεις από πλευράς των Ρεπουμπλικάνων στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Ο πρόεδρος, δηλαδή ο Τζόνσον, λέει θα φέρει νόμο που θα τον ψηφίσουν και ορισμένοι δημοκρατικοί που στηρίζουν το Ισραήλ για επιβολή κυρώσεων στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, στα μέλη του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Μία από τις δηλώσεις του Γκάλαντ. 2 μέρες μετά τις επιθέσεις στη Χαμάς, 7 Οκτωβρίου, ο Γκάλαντ είχε δηλώσει δημοσίως: διέταξα πλήρη πολιορκία στη λωρίδα της Γάζας. Δεν θα υπάρχει ηλεκτρικό ρεύμα, ούτε τρόφιμα, ούτε καύσιμα, τα πάντα θα είναι κλειστά. Πολεμάμε ανθρώπινα ζώα και ενεργούμε αναλόγως. Αυτό δικαιολογεί, είναι μία από τις αιτίες που προτείνει ο Χαν. Ο Χαν γράφει στο κείμενό του: το Ισραήλ έχει στηρίσει σκόπιμα και συστηματικά από τον άμαχο πληθυσμό σε όλα τα μέρη της Γάζας τα απαραίτητα για την ανθρώπινη επιβίωση. Εντάξει, τώρα έχουμε και άλλες δηλώσεις από πλευράς του Ισραήλ και άλλες δηλώσεις. Έκανε τηλεοπτικό διάγγελμα ο Νετανιάχου, λέει ότι αυτά είναι αντισημιτισμός, σκανδαλώδης η απόφαση, δεν θα σταματήσει ούτε εμάς, ούτε εμένα ούτε εμάς, για να συνεχίσουμε τον πόλεμο. Ο πρόεδρος του Ισραήλ, ο Χέρτζοκ, επίσης εξωφρενική, δείχνει το βαθμό στον οποίο το διεθνές δικαστικό σύστημα κινδυνεύει να καταρρεύσει. Οποιαδήποτε προσπάθεια να γίνει παραλληλισμός μεταξύ αυτών των φρικτών τρομοκρατών και μιας δημοκρατικά εκλεγμένης κυβέρνησης του Ισραήλ, που εργάζεται για να εκπληρώσει το καθήκον της να υπερασπίζεται και να προστατεύει τους πολίτες της, τηρώντας το ακέραιο τις αρχές του διεθνούς δικαίου, είναι εξωφρενική και δεν μπορεί να γίνει αποδεκτή από κανέναν. Ο Ισραηλινός πρόεδρος. Έχουμε δήλωση και του Ισραήλ Κάτς, του Υπουργού Εξωτερικών, του Μπένι Γκάντς, που συμμετέχει στο Πολεμικό Συμβούλιο, του Μπεζαλέλ Σμότρι και του Μπεν Γβίρ. Είναι άρθρο της Κατερίνας Τζορτζενάκη στην Αυτεμπορική, εύστοχο, λέει, αφού αναφέρει τι σημαίνει το ένταλμα αν εκδοθεί, βασικά όμως είναι μια θεσμική μομφή προς τη χώρα που λέει ότι έχει τον πιο ηθικό στρατό στον κόσμο. Αντιδρώντας στο δεινό τρομοκρατικό πλήγμα με πρόκληση μαζικής εξόντωσης, πρόκληση πείνας ως μεθόδου πολέμου, συμπεριλαμβανομένης της άρνησης προμήθειας ανθρωπιστικής βοήθειας, σκόπιμη στόχευση αμάχων σε σύγκρουση, κατέληξε να χάνει έναν άλλο πόλεμο, λέει η Κατερίνα. Ο Μπορέλ τόνισε ότι όλα τα κράτη που έχουν επικυρώσει το καταστατικό του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου υποχρεούνται να εκτελούν τις αποφάσεις του δικαστηρίου. Σημειώνω την απόφαση του εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου να αιτηθεί εντάλματα σύλληψης ενώπιον του προδικαστικού τμήματος 1 του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου κατά Γιαγιά Σινουάρ, Μοχαμέντ Ντεΐφ και Ισμαήλ Χανίγια, Μπενζαμίν Νετανιάχου και Ιωάβ Γκάλαντ.
η εντολή του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου ως ανεξάρτητου διεθνούς θεσμού είναι η δίωξη των σοβαρότερων εγκλημάτων βάσει του διεθνούς δικαίου. Όλα τα κράτη που έχουν επικυρώσει το καταστατικό του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου υποχρεούνται να εκτελούν τις αποφάσεις του δικαστηρίου. Η Γαλλία υποστηρίζει το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και το Βέλγιο. Σήμερα ανακοινώθηκε ότι η γυναίκα του Άσαντ, η Άσμα Αλ Άσαντ, πάσχει από λευκαιμία, υπόψη ότι πριν λίγα χρόνια, το 2019, είχε ανακοινώσει ότι ανάρρωσε πλήρως από καρκίνο του μαστού. Πάμε να δούμε τι γίνεται τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί ο Biden δήλωσε χθες ότι κατά την άποψή μας αυτό που γίνεται στη Γάζα δεν είναι γενοκτονία, το Ισραήλ δεν διαπράττει γενοκτονία, το απορρίπτουμε. Φυσικά έχει βρεθεί αντιμέτωπος λόγω της πολιτικής που ακολουθεί απέναντι στο Ισραήλ, επειδή παραδοσιακά οι δημοκρατικοί έχουν και φιλοαραβικές, φιλοπαλαιστινιακές ομάδες, έχει δημιουργήσει προβλήματα, τον χαρακτηρίζουν Genocide Joe, το Biden. Τέλος πάντων συνεχίζει να στέκεται στο πλευρό του Ισραήλ. Το ποσοστό αποδοχής του Biden αγγίζει ένα χαμηλό. Εδώ χαίρονται, θα σας πάω ζεστό κρύο τους φίλους του Τραμπ. Αυτό είναι το ζεστό, μετά θα έρθει το κρύο. Το ποσοστό αποδοχής του Biden αγγίζει άλλο ένα χαμηλό. Εν μέσω συνεχιζομένων συγκρούσεων στη λωρίδα της Γάζας, η βαθμολογία αποδοχής για το χειρισμό του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς από τον Biden έχει πάει στο χαμηλότερο σημείο. Γράφει η εφημερίδα The Hill, επικαλούμενη δημοσκόπηση του Harvard Caps Harris. Όπως έδειξε αυτή η δημοσκόπηση, οι ενέργειες του Biden για τη σύγκρουση στη Μέση Ανατολή υποστηρίζονται μόνο από το 36% των ερωτηθέντων στη ΣΥΠΑ. Επιπλέον τον περασμένο μήνα το 39% των ερωτηθέντων εξέφρασε την υποστήριξή του, ενώ τον περασμένο Οκτώβριο ήταν 44%, 5 μονάδες κάτω. Τώρα, πάμε στο ζεστό ήταν αυτό για τους φίλους του Τραμπ, πάμε στο κρύο. Η εταιρεία Trump Media and Technology Group, η οποία εισήχθη στο χρηματιστήριο της Wall Street τέλη Μαρτίου, ανακοίνωσε χθες Δευτέρα ότι κατέγραψε ζημιά 300 και πλέον εκατομμυρίων δολαρίων μόνο το πρώτο τρίμηνο του 2024. Δεν πάει καλά, να μην σας πω τίποτα άλλο. Τώρα, κυκλοφόρησε ένα βίντεο 1 λεπτού του Τραμπ, στο οποίο λέει αναφέρεται το ενοποιημένο Ράιχ. Εδώ τον καταγγέλουν ότι δηλαδή θα κάνει μεγάλη την Αμερική κτλ. Ενοποιημένο Ράιχ, η οποία λέξη όπως καταλαβαίνετε παραπέμπει στην ναζιστική Γερμανία. Ο Ντόναλντ Τραμπ δεν παίζει. Λέει στην Αμερική ακριβώς αυτό που σκοπεύει να κάνει, αν ξαναπάρει την εξουσία. Να διευθύνει ως δικτάτορα σε ένα ενοποιημένο Ράιχ. Έγραψε σε ανακοίνωσή του εκπρόσωπος της προεκλογικής εκστρατείας των Δημοκρατικών, James Singer, κατηγορώντας τον για παροδία του Mein Kampf, του πολιτικού μανιφέστου του Χίτλερ, και ότι ο Τραμπ έχει ανισόρροπη συμπεριφορά. Σύμφωνα με τον ενημερωτικό ιστότοπο Πολίτικο, ένα μέλος της ομάδας Donald Trump υποστήριξε ότι δεν είδε τη λέξη Reich πριν από τη δημοσιοποίηση αυτών των εικόνων. Τώρα τι ακριβώς έγινε εκεί δεν έχω καταλάβει. Τα αμερικανικά στρατεύματα θα εγκαταλείψουν εντελώς τον Ήγερα μέχρι τα μέσα Σεπτεμβρίου του προσεχούς. Ο Λευκός Οίκος είπε ότι οι ΗΠΑ και η Σαουδική Αραβία, προσέξτε αυτό είναι μείζον στόχος για την Ουάσιγκτον. Ο Λευκός Οίκος είπε ότι οι ΗΠΑ και η Σαουδική Αραβία βρίσκονται κοντά σε συμφωνία σχετικά με τις διμερείς πτυχές μιας συμφωνίας ασφαλείας που θα αποτελεί μέρος της εξομάλυνσης των σχέσεων του Σαουδικής Αραβίας με το Ισραήλ. Προσέξτε το αυτό. Η κυρία Νούλαντ, παρότι έχει παραιτηθεί, επιστρέφει στη δημοσιότητα συνεχώς στο προσκήνιο με δηλώσεις για την Ουκρανία. Η επιθετική η Ρωσία μπορεί να επιτεθεί στα μέλη του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία και έτσι να ξεκινήσει ένας τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Είπε, φοβάμαι ότι οι εκπαιδευτικές βάσεις του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία θα γίνουν στόχος του Βλαντιμίρ Πούτιν. Και αυτό θα σημαίνει ότι το ΝΑΤΟ βρίσκεται απευθείας στο πεδίο της μάχης, κάτι που θα μπορούσε, όπως ήδη είπατε, να οδηγήσει σε αυξημένη ένταση στον πόλεμο προς άλλη κατεύθυνση.
Εδώ το ΝΑΤΟ, ορισμένες χώρες, το ΝΑΤΟ σχεδιάζουν να στείλουν στρατεύματα στην Ουκρανία για να εκπαιδεύσουν τον Ουκρανικό στρατό. Η Ρωσία λέει ό,τι μπαίνει στην Ουκρανία είναι στόχος και λέει Νούλαντ, αν χτυπήσουν στρατεύματά μας πρέπει να ενεργοποιηθεί το άρθρο 5, κάπου αλλού το είδα αυτό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θα προσφέρουν στη χώρα που λέγεται Γεωργία υποστήριξη για να αλλάξει την αντιδυτική ρητορική της και να εγκαταλείψει την αντιδημοκρατική της πορεία. 80-30 πέρασε ο νόμος και είναι αντιδημοκρατική η πορεία. Γράφει σχετικά το Πολίτικο με αναφορά στο νομοσχέδιο του Ρεπουμπλικάνου Τζόε Γουίλσον. Το έγγραφο θα υποβληθεί στο Κογκρέσο αυτή τη βδομάδα. Σύμφωνα με το προσχέδιο, η Ουάσιγκτον θα ξεκινήσει διαπραγματεύσεις με την Τυφλίδα για οικονομική και στρατιωτική βοήθεια, συμπεριλαμβανομένης της παροχής δυνατότητων ασφάλειας για άμυνα κατά της ρωσικής επιθετικότητας. Για να τεθεί σε ισχύ το πρόγραμμα, οι ΗΠΑ θα πρέπει να διασφαλίσουν ότι η Γεωργία έχει επιδείξει σημαντική πρόοδο στην ενίσχυση της δημοκρατίας. Το ίδιο νομοσχέδιο συνεπάγεται την επιβολή κυρώσεων κατά γεωργιανών πολιτικών που εμπλέκονται στην ψήφιση του νόμου για τους ξένους πράκτορες, σημειώνει το δημοψήφισμα. Υπόψη είναι ότι τέτοιο νόμο έχουν και οι ΗΠΑ για τους ξένους πράκτορες. Αλλά άλλο εμείς, άλλο αυτοί. Εντάξει. Πάμε. Πάμε στη Ρωσία-Ουκρανία. Εκπρόσωπος της Ρωσίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα να διερευνήσει κάθε φόνο που διαπράχθηκε στη Γάζα. Στο πλαίσιο της συνεχιζόμενης σύγκρουσης στη λωρίδα της Γάζας, η διεθνής κοινότητα πρέπει να συνεχίσει να ασκεί πίεση όχι μόνο στο Ισραήλ, αλλά και στον κύριο σύμμαχό του, στη ΣΥΠΑ. Αυτούς θέλουν να στοχοποιήσουν. Ο ΙΕ αποφάσισε να θεωρήσει τον Ζελένσκι νόμιμο πρόεδρο της Ουκρανίας, χωρίς εκλογές, αν και επισήμως η θητεία του ως αρχηγού κράτους έληξε χθες, 20 Μαΐου. Ο Ζελένσκι παραμένει για εμάς ο αρχηγός του κράτους της Ουκρανίας και το πρόσωπο με το οποίο επικοινωνεί ο Γενικός Γραμματέας όταν χρειάζεται να επικοινωνήσει με τον Ουκρανό ηγέτη, δήλωσε ο Στεφάν Ντούζαριτς, εκπρόσωπος του επικεφαλής του Παγκόσμιου Οργανισμού. Ο ΙΕ δείχνει για άλλη μια φορά ότι αναγνωρίζει τον Ζελένσκι ως ηγέτη της Ουκρανίας παρότι έληξε η θητεία του. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ενέκρινε τη χρήση εσόδων από τα απαγωμένα κεφάλαια της Ρωσικής Κεντρικής Τράπεζας. Το 90% από τους στόκους από τα παγωμένα κεφάλαια θα πάει για αγορά όπλων και την κάλυψη αναγκών του Ουκρανικού στρατού. Το ΝΑΤΟ μετακινεί ένα μεγάλο μέρος της υποδομής και των στρατοπέδων του στα ανατολικά της Ευρασιατικής Υπήρου, προσπαθώντας να προκαλέσει μία μετάβαση σε μία καυτή φάση της σύγκρουσης. Αυτό δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, Σεργέη Λαυρόβ. Παντού τα μέλη του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης προσπαθούν να φέρουν τις δομές τους όσο γίνεται πιο κοντά στη Ρωσία, τόνισε ο Λαυρόβ, σημειώνοντας ότι οι προσπάθειες του ΝΑΤΟ να πάρει τον έλεγχο της Ευρασιατικής Υπήρου είναι προφανείς. Η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών, Αναλένα Μπέρμποκ, βρίσκεται στο Κίεβο για 7η φορά από τότε που έχουμε την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Υποσχέθηκε να επισκεφθεί το Χάρκοβο, άρα είπε η Ουκρανία χρειάζεται επειγόντως αύξηση των συστημάτων αεράμενας για να προστατεύσει τον εναέριο χώρο της. Μια ειρηνική λύση είναι ακόμα δυνατή στην Ουκρανία. Η Μόσχα δεν εγκατέλειψε ποτέ τις διαπραγματεύσεις σε αντίθεση με το Κίεβο, δήλωσε ο απεσταλμένος της Μόσχας στον ΟΗΕ, πρέσβης Βασίλη Νεμπένζια, και είπε ότι η διεθνή συνάντηση που διοργανώνεται στην Ελβετία δεν έχει κανέναν άλλο στόχο παρά μόνο να δώσουν ένα τελεσίγραφο στη Ρωσία, το οποίο λέει είναι μάταιο. Η ενημέρωση του εκπροσώπου του Κρεμλίνου Πεσκόφ. Η κατάσταση είναι κάτι περισσότερο από ενδιαφέρουσα όσον αφορά τη στάση των ΗΠΑ και την ετοιμότητά τους να εφαρμόσουν μεθόδους επιβολής κυρώσεων ακόμα και σε μέλη του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, ασκεί κριτική. Η θέση των Ουκρανικών δυνάμεων στο μέτωπο είναι δυσμενής, ο Ουκρανικός στρατός βρίσκεται σε δύσκολη κατάσταση, λέει πάλι ο Πεσκόφ. Ο ρυθμός παράδοσης στρατιωτικών οπλικών συστημάτων στο Κίεβο, εάν ανανεωθεί, δεν θα επιτρέψει να αλλάξει τη δυναμική στα μέτωπα από τη Δύση, δηλαδή οπλικά συστήματα από τη Δύση. Η Ρωσία πέτυχε να εγκρίνει ένα κατάλληλο ψήφισμα στο ΟΗΕ για το διάστημα, επειδή η Δύση ήταν αντίθετη. Δηλαδή,
η Ρωσία λέει να μην εξοπλιστεί το διάστημα, κατηγορώντας τις ΗΠΑ, μετά έχουμε ρεπορτάζ γι' αυτό. Πάμε να δούμε τώρα. Η Ρωσία καταγγέλει, λέει, τον Ζελένσκι ως παράνομο πρόεδρο, περιμένει τα νομικά όργανα, θεσμικά όργανα της Ουκρανίας να αποφασίσουν και υπάρχει ένα άρθρο εδώ στον Economist που λέει ότι κάποιοι έκαναν εκλογές εν μέσω πολέμου και τις κέρδισαν. Αναφέρεται στον Ρούσβελτ, ο οποίος έκανε στο Λίνκολν εν μέσω εμφυλίου πολέμου το 1864 και τις κέρδισε. Ο Ρούσβελτ εν μέσω Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου έκανε εκλογές και τις κέρδισε, ενώ ο Τσόρτσιλ απέφυγε να κάνει εκλογές στη Βρετανία εν μέσω Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τις έκανε μετά το 1945 που έληξε ο πόλεμος και τις έχασε. Λέει πάντως μέσα ότι το άρθρο του Economist ότι όσο περνάει ο καιρός μειώνεται η δημοφιλία του Ζελένσκι και στο στρατό αλλά και στους πολίτες. Ο Ουκρανικός στρατός μετέφερε επίλεκτες μονάδες στο Χάρκοβο και προετοιμάζεται για ρωσική επίθεση στο Σούμι, που βρίσκεται δυτικά το Χάρκοβο. Υπάρχει πάλι ένα άρθρο που λέει για τις κινήσεις που έκανε ο Πούτιν μετά την εκλογή του. Έκανε 3 κινήσεις. Άλλαξε τον Υπουργό Άμυνας και έβαλε Υπουργό και Υφυπουργό 2 οικονομολόγους, που θέλει να δείξει ότι το επιτελείο θα σχεδιάζει τις επιχειρήσεις, το Υπουργείο θα επιβλέπει και την πολεμική βιομηχανία αλλά και τις δαπάνες. Γιατί είχαμε παρακάτω, δείτε παρακάτω, πολλές καμπάνες έπεσαν σε ανώτατους στρατιωτικούς για διασπάθηση του χρήματος. Το πρώτο λοιπόν, η πρώτη κίνηση ήταν αυτή, η δεύτερη ήταν το ταξίδι του στην Κίνα και το τρίτο είναι η Ρωσική Προεδρία των BRICS θα φιλοξενήσει στο Καζάν την Σύνοδο Κορυφής και εκεί θα καταβάλει προσπάθειες να χτυπήσει το δολάριο και να ενισχύσει, αν θέλετε, το λεγόμενο παγκόσμιο νότο, να τον απομακρύνει από τις ΗΠΑ, να καταγγείλει τις ΗΠΑ ότι χρησιμοποιούν το δολάριο για να επιβάλλουν την πολιτική τους. Όσον αφορά τις κινήσεις που έκανε στο Υπουργείο Άμυνας, γι' αυτό έδιωξε το Σοϊγκού και λέει: τον προηγούμενο μήνα συνελήφθη με την κατηγορία του παράνομου πλωτισμού ο Υφυπουργός Άμυνας Τιμούρ Ιβάνοφ. Αυτή τη βδομάδα συνελήφθη ο επικεφαλής της διεύθυνσης προσωπικού του Υπουργείου Γιούρι Κουζνέτσοφ, στον οποίο απαγγέλθηκαν κατηγορίες για δωροδοκία. Παραιτήθηκαν επιπλέον ο αναπληρωτής υπουργός Ρουσλάν Τσαλίκοφ, ο οποίος πιθανότατα θα ακολουθήσει στο Σοϊγκού στην τιμητική αποστράτευση στο Συμβούλιο Ασφαλείας, καθώς και υφυπουργός για θέματα επιμελητίας Αλεξέη Κρυβορούτσκο, που ακούγεται ότι και αυτός θα αντιμετωπίσει κατηγορίες για διαφθορά. Στο Πεκίνο είπαμε τι έγινε, τα υπόλοιπα τα έχουμε πει. Η Ρωσία κατηγόρησε σήμερα τις ΗΠΑ ότι επιδιώκουν να αναπτύξουν όπλα στο διάστημα, την επόμενη της απόρριψης από το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ ενός ρωσικού σχεδίου απόφασης για το ζήτημα αυτό και έπειτα από παρόμοιες κατηγορίες του Ουάσιγκτον σε βάρος της Μόσχας. Πιο πριν η Ουάσιγκτον είχε κατηγορήσει τη Μόσχα, με βέτο δεν πέρασε. Τώρα φέρνει αντίστοιχες κατηγορίες σε Ρωσία, βέτο, δεν έγινε βέτο, δεν είχε τις 9 ψήφους, 7-7 και μία αποχή και δεν πέρασε. Ο πρώην διοικητής της 58ης Στρατιάς της Ρωσίας, Ιβάν Ποπόφ, συνελήφθη ως ύποπτος για ευρείας κλίμακας απάτη, μετέδωσε το ΤΑΣ. Το ΤΑΣ αναφέρει ότι η στρατοδική έδωσε εντολή να συλληφθεί ο υποστράτηγος Ποπόφ. Ο 77χρονος Ρώσος επιστήμονας Ανατόλη Μασλόφ καταδικάστηκε σήμερα για προδοσία σε κάθερξη 14 ετών, επειδή σύμφωνα με τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης διαβίβασε απόρριτα δεδομένα σε μία ξένη δύναμη. Το δικαστήριο όρισε ποινή 14 ετών στέρησης της ελευθερίας σε σοφρονιστική απικία αυστηρού καθεστώτος
ανακοινώθηκε από το δικαστικό σύστημα της περιφέρειας της Αγίας Πετρούπολης χωρίς άλλες διευκρινήσεις για την ουσία της υπόθεσης, που παραμένει αόριστη, καθώς η υπόθεση είχε χαρακτηριστεί απόρριτη μετά τη σύλληψη του επιστήμονα τον Ιούνιο του 2022. Τώρα, έχουμε και την κατάσταση δύσκολη στη Νέα Καλλιδονία, κατάσταση έκτακτης ανάγκης και απαγόρευση κυκλοφορίας για μία εβδομάδα. Υπάρχουν ακόμα πολλά οδοφράγματα, πυρκαγιές και χρήση αληθινών πυρομαχικών. Καταστράφηκαν 400 επιχειρήσεις και εργοστάσια, η ζημιά ανέρχεται σχεδόν σε 1 δισεκατομμύριο ευρώ, έχουν συλληφθεί 216 άτομα, 10 άτομα κρατούνται με απόφαση του εισαγγελέα, υπάρχουν 6 νεκροί, μεταξύ των οποίων 2 στρατοχωροφύλακες Γάλλοι. Η αστυνομία έχει αφαιρέσει περίπου 80 οδοφράγματα που είχαν στηθεί. Ο στρατός κινητοποιήθηκε για τη φύλαξη του λιμανίου, του αεροδρομίου και των δημοσίων κτηρίων. Σήμερα το πρωί το Συμβούλιο Επικρατείας πρόκειται να μιλήσει για την απαγόρευση του TikTok στο Αρχιπέλαγος. Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία ανακοίνωσαν ότι θα στείλουν σήμερα κρατικά αεροπλάνα για να εκενώσουν τους πολίτες τους από τη Νέα Καλλιδονία, μια γαλλική υπερπόντια περιοχή όπου οι πτήσεις έχουν ανασταλεί λόγω βίαιων διαμαρτυριών για αλλαγές που έχουν γίνει στον εκλογικό νόμο. Λοιπόν, αυτά είχαμε σήμερα. Ήταν πυκνό το δελτίο μας. Να σας ενημερώσω ότι έχουν ήδη αποσταλεί περίπου 4.000 ψηφοδέλτια με τα τηλέφωνα που έχετε κάνει εδώ. Μπορείτε να συνεχίσετε να τηλεφωνείτε και να έρχεστε από το βιβλιοπωλείο, γιατί ορισμένοι έρχονται και παίρνουν, να παίρνετε ψηφοδέλτια. Όσοι θέλετε να σας αποσταλούν, μπορείτε να τηλεφωνήσετε από τις 9 το πρωί μέχρι τις 4.30 το απόγευμα στο 210 33 16 036, να δώσετε τα διεύθυνσή σας για να σταλούν, ή να έρθετε στο Φιλελλήνων 14 στην πλατεία Συντάγματος στο βιβλιοπωλείο για να παραλάβετε, αν περνάει ο δρόμος σας, να παραλάβετε τα ψηφοδέλτια. Συμμετέχω για να αποκτήσει ο πολίτης τη δική του φωνή και κανενός άλλου. Λοιπόν, αυτά. Καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.